Κύριε Δήμαρχε, πολλά από όσα είπατε ως μέτρα είναι πολύ σημαντικά. Είμαστε σύμφωνοι. Σας είχαμε και εμείς προεκλογικώς, σε εσάς, είχαμε προεκλογικώς προτείνει κάποια από αυτά. Επανέρχομαι λοιπόν στις δικές μας προτάσεις και μετά θα δώσω το λόγο στους φίλους της κίνησής μας, οι οποίοι μέσω του Facebook τοποθετήθηκαν και μας κατέθεσαν προτάσεις που ενδεχομένως να σας φανούν χρήσιμες. Ακούστε λοιπόν για αρχή αυτό που λέγαμε εμείς προεκλογικώς τα αυτονόητα. Για αποκυβέρνηση και Δήμο. Δηλαδή μαζικές απελάσεις μέχρι να αδειάσει η Αθήνα από τα κάθε καρυδιά σκαρίδια. Δεν μπορεί άλλο να γίνεται αυτό. Να σπάζεται ο κόσμος στα πεζοδρόμια. Οργανωμένη και συστηματική δίωξη από την αστυνομία με τη βοήθεια όμως της Δημοτικής Αστυνομίας των Ελλήνων και των ξένων μαφιόζων που έχουν αποθήκες λαθρέων, ναρκεμπόριο, πορνεία, επαγγελματική επαιτία, λαθρέα και καταναγκαστική εργασία. Άσυλο μόνο στους κυνηγημένους πρόσφυγες που αποδεδειγμένα βρίσκονται σε κίνδυνο, εξαθλητική καθαριότητα και φωτισμό στο ιστορικό κέντρο και όχι μόνο πια, έχει επεκταθεί το πρόβλημα έξω από το ιστορικό κέντρο και απομάκρυνση των μονάδων